Σκίστε τον πούστη! Σκίστε τον! Λελέ! Έλα και τα βρακιά όλα! Πω, λελέ! Σκίστε τον! Φύγε τώρα! Φύγε! Κάτσε! Δεν είναι καλά. Και εσύ λελέ ρε! Τι μιλάγεται ρε, δεν μου τον τράβει, αλλά τι κοντράβει του λέω. Τι κοντράβει. Κάτσε καφυλό, δεν μου κοντράβεται. Πω. Ρε νιούσκει παραλαγή. Ποια είναι η νιούσκη παραλαγή. Τα απομεινάρια. Τι μαλάκα. Δεν μου κοντρώνε μόνο. Πω. Τελείωσε, τελευταίο αρχίσω. Θα πάρω καντήλια. Πάμε του γαμού. Εδώ. Πώς κόλλετε μη. Εδώ να κολλήσετε μαλάκα και κρασικιάσου μου. Μαλάκα. Μαφιά. Και τα σάκια. Είναι το γιο κοίτα μου κάτω. Μην το κολλάσετε μαλάκα. Φέρε τέλος.